Φίλες και φίλοι, αγαπητά αγόρια και κορίτσια, καλησπέρα σας. Σήμερα θα επιστρέφουμε στο τρίτο επεισόδιο της σειράς Αγία Γραφή για παιδιά, Αγία Γραφή by Dennis. Πάμε να δούμε την τρίτη ιστορία, αυτή εδώ. Λοιπόν, στο προηγούμενο επεισόδιο είδαμε αυτήν εδώ την πρώτη ιστορία. αμαρτία. Και στο πρώτο επεισόδιο που ήταν η πρεμιέρα μας, είχαμε δει αυτήν από εδώ. την αρχή. Τώρα πάμε να δούμε αυτή. 2-2. Η γη γέμισε με ανθρώπους, αλλά αμάρτησαν τόσο πολύ Ωραία. που ο Θεός λυπήθηκε που τους είχε δημιουργήσει. Αποφάσισε να στείλει έναν κατακλυσμό για να καθαρίσει τη γη από όλα όσα είχε δημιουργήσει. Ωραία, Ωραία, προχωράμε. Υπήρχε ένας άνθρωπος που λεγόταν Νόε, ο οποίος δεν ήταν σαν τους άλλους. Ο Νόε αγαπούσε τον Θεό και τον υπάκουε. Ο Θεός αποφάσισε να γλιτώσει τον Νόε και την οικογένειά του από τον κατακλυσμό. Ωραία, προχωράμε. Ο Θεός προειδοποίησε τον Νόε για τον κατακλυσμό. Του είπε να φτιάξει ένα μεγάλο καράβι με χαμηλή σκεπή, 3 καταστρώματα, ένα παράθυρο και μια πόρτα. Υπακούοντας ο Νόε, το έφτιαξε. Ο Θεός είπε στον Νόε να μαζέψει 2 ζώα από κάθε είδος. Ένα αρσενικό και ένα θηλυκό. Μετά ο Νόε και η οικογένειά του μπήκαν μέσα στο καράβι. Ο Θεός έκλεισε τότε την πόρτα. Έβρεχε για 40 μέρες και 40 νύχτες ασταμάτητα. Το νερό έπεφτε από τον ουρανό και ξεχύλισαν οι θάλασσες και οι λίμνες. Ακόμα και τα ψηλότερα βουνά χάθηκαν κάτω από τα νερά. Την ίδια στιγμή, ο Νόε, η οικογένειά του και όλα τα ζώα ήταν ασφαλείς μέσα στο καράβι που επέπλεε πάνω στα νερά του κατακλυσμού. Ο Θεός δεν είχε ξεχάσει τον Νόε ούτε για 1 δευτερόλεπτο. Έπειτα ο Θεός έστειλε έναν άνεμο να φυσήξει. Τα νερά υποχώρησαν. Το καράβι άραξε στο βουνό Αραράτ. Τότε ο Νόε έστειλε έξω ένα περιστέρι. Όταν αυτό δεν γύρισε, κατάλαβε ότι ήταν ασφαλής. Όταν στέγνωσε το έδαφος, ο Θεός τους είπε να βγουν έξω. Έβαλε ένα ουράνιο τόξο στον ουρανό ως υπόσχεση ότι δεν θα πλημμυρίσει ποτέ πια όλη τη γη. Ωραία. Λοιπόν, θα το διαβάσουμε μία και η απάντηση είναι σωστή. Λοιπόν, ο Θεός έβαλε ένα ουράνιο τόξο στον ουρανό σε υπόσχεση ότι δεν θα ξαναστείλει ποτέ πλημμύρα στη γη. Σωστό. Ας το ακούσουμε. Ο Θεός έβαλε ένα ουράνιο τόξο στον ουρανό ως υπόσχεση ότι δεν θα ξαναστείλει ποτέ πλημμύρα στη γη. Σωστό ή λάθος? Ωραία. 2-2. Τελειώσαμε και το σημερινό επεισόδιο, παιδιά. Τώρα, το τέταρτο επεισόδιο θα έρθει το επόμενο Σάββατο. Βασικά, μπορεί να έρθει και αύριο. Αν έρθει αύριο θα είναι ένα έκτακτο επεισόδιο. Επειδή είναι η εκλογική εβδομάδα αυτή και δεν πάω σχολείο, οπότε μπορεί να είναι και ένα έκτακτο επεισόδιο, όχι το 4, μπορεί να έρθει και ένα έκτακτο επεισόδιο. Θα το δούμε αυτό, το βλέπουμε μέχρι αύριο το πρωί, γιατί μπορεί το πρωί να το βγάλω το βίντεο και να το ανεβάσω. Με αυτά, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο. Γεια σας, παιδιά!